Πας σε φεστιβάλ και πάρτι ηλεκτρονικής μουσικής? Πειραματίζεσαι με τη χρήση αλκοόλ ή άλλων ουσιών? Έχεις σεξουαλικές επαφές και αναρωτιέσαι πώς να τις κάνεις ασφαλέστερες? Η ομάδα της Generation Act εστιάζει στη μείωση βλάβης σε περιβάλλοντα ψυχαγωγίας μέσω της ενημέρωσης, της δυνατότητας παροχής υπηρεσιών drug checking και της επιτόπου υποστήριξης ατόμων που αντιμετωπίζουν έντονα side effects από τη χρήση ουσιών και αλκοόλ. Βασίζεται στην ομότιμη προσέγγιση, ενώ ταυτόχρονα αποτελείται και από επιστημονικό προσωπικό. Βρες μας στα πάρτι και τα φεστιβάλ και ενημερώσου για τη μείωση των επιβλαβών συνεπειών από τη χρήση ουσιών, για ασφαλέστερες σεξουαλικές πρακτικές, για θέματα όπως η συνένεση και τα όρια, και γνώρισε τρόπους για τη δημιουργία ενός ασφαλέστερου πλαισίου διασκέδασης. Ακολούθησέ μας στο Instagram και στο Facebook και ενημερώσου μέσω της σελίδας μας.